Ζητιανοποιός. Ξύπνα πια καλέ Χριστιανέ, ξύπνα Μούργο, η πιάτσα σε κράτη. Μπέτη κορίτσι μου, ησύχασε τώρα. Είμαι κοντά σου αγάπη μου. Πιτσιρίκια το καλοκαίρι, κατεβαίναμε στο Καλαμάκι και κολυμπούσαμε. Σκαφαλώναμε πάνω στα βαπόρια όλο τσιτσί. 5 χρόνια τώρα το ποτάμι προσπαθούσε να σταθεί ανάμεσά μας. Απόψε δεν τα κατάφερε. Άρχισες τώρα μια να άρχισε μια να με στείλεις. Τι τρέχει, φάνηκε τίποτα καινούριο? Μη λες κουταμάρες. Πες μου την αλήθεια. Όχου! Λέγε, μ' ακούς. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είναι η εκπομπή Το Πρόσωπο του Σαββάτου. Είμαστε στο ξενοδοχείο Μετροπόλιταν και είναι κοντά μας ο γνωστός, πασίγνωστος ηθοποιός, ο κύριος Κώστας Καζάκος. Γεια σας. Γεια σας. Πασίγνωστος, αλλά υπάρχουν μερικά άγνωστα βιογραφικά σας στοιχεία που θέλω να τα φωτίσουμε. Πάμε στον πύργο της Ηλίας, εκεί που γεννηθήκατε. Πάμε να κάνουμε ένα ταξίδι πίσω στον χρόνο. Στην πατρίδα. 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 Κατά το ίμιση γεννήθηκα στον πύργο, εκεί μεγάλωσα τα πρώτα μου χρόνια. Μέχρι το, από το 35 μέχρι το 48. Δηλαδή έζησα τρομακτικά γεγονότα της πρόσφατης ιστορίας μας εκεί. Η καταγωγή είναι από πιο κάτω, από τις Καριές. Ο πατέρας μου εκεί γεννήθηκε, εκεί το σώει όλο το Καζακέικο. Ο πατέρας τι δουλειά έκανε? Ο πατέρας ήταν υπάλληλος στην Ομαρχία του Πύργου, ήταν του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας, στατιστικός υπάλληλος, δεν ξέρω μαθηματικά, και ήταν αποσπασμένος στην Ομαρχία του Πύργου και έκανε και εκεί οικογένεια. Η μητέρα, και οικιακά, η μητέρα ήταν πυριώτησα, παλιό σόι του Πύργου. Έχετε ένα αδελφό και 2 αδελφές. Ναι, είμαστε 4 παιδιά, 2 ζευγάρια κάνανε. Μια διαφορά 10 ετών. Δημοτικό σχολείο πήγατε στον πύργο, έτσι? Στον πύργο, βέβαια, και τις 2 πρώτες τάξεις του γυμνασίου. Είπατε προηγουμένως ότι ζήσατε τα δραματικά γεγονότα της εποχής, έτσι? Τι έχει αποτυπωθεί στη μνήμη? Γιατί έχω, ξέρετε, μέσα από τη δουλειά μας ασκείται και η μνήμη και πάει πίσω πολύ, πολύ βαθιά. Και έχω και από την προπολεμική περίοδο το 39 εικόνες και μνήμες πολύ ζωντανές, αλλά έζησα όλη την περιπέτεια του πολέμου με πλήρη συνείδηση, το έπος αυτό, με τη συνέστηση ότι έγινε τότε ένα έπος στο μέτωπο της Αλβανίας. Ο πατέρας μου επιστρατεύτηκε άλλωστε, και μετά έζησα το μεγάλο έπος της Εθνικής Αντίστασης. Πολύ πιο συνειδητά πια, ήμουν ένα μεγάλο παιδί. Η οικογένειά μου, ο πατέρας μου δηλαδή, έτυχε να είναι ένας συνειδητός αντιστασιακός, εαμίτης της εποχής. Είμαστε αυτής της κατηγορίας άνθρωποι.
Έτσι μεγαλώσαμε. Από το σπίτι μου περνάγανε αντάρτες, φεύγανε για τα χωριά, γυρίζανε από τα χωριά. Έτσι δηλαδή με έχουν κρατήσει αντάρτες στην αγκαλιά τους. Μικρό και με πετάγανε πάνω. Και θυμάμαι πρόσωπα, έχω πολύ ζωντανές εικόνες. Και από ιστορικά πρόσωπα της εποχής. Έχει περιγράψει ο Τάκης Σινόπουλος αυτή την ατμόσφαιρα και ειδικά την περιοχή σας, έτσι. Ο σπουδαίος αυτός ποιητής. Μάλιστα. Λοιπόν, στο σχολείο φαντάζομαι φτώχεια, καταπίεση. Στον πύργο όχι. Στον πύργο ζήσαμε καλά, εκτός από το 42 που ήταν η μεγάλη πείνα, έτσι που πείνασαν όλοι οι άνθρωποι, ακόμα και τα χωριά. Αλλά στα άλλα χρόνια και τα προπολεμικά και λίγο τα μετέπειτα, επειδή είχαμε σόι μεγάλο εκεί, παππούδες, γιαγιάδες, ανθρώπους, έτσι δεν μπορώ να πω ότι πεινάσαμε πολύ. Μετά αυτό που άρχισε μετά την απελευθέρωση και τις επιπτώσεις που είχε η οικογένειά μου από τα ιδεολογικά του πατέρα μου, φυλακές, εξορίες, μετά πράγματα, εκεί ξεπατώθηκε η οικογένεια. Πουλήσαμε το πρικιό της μάνας μου κάτω το σπίτι και φύγαμε με 4 κουτσούβελα. Ο μικρός αδερφός μου ήταν ενός έτους, να φανταστείτε. Το κοριτσάκι 3, εγώ ήμουν 13 και η αδερφή μου μεγάλη 15 χρονών. Αστεία πράγματα. Και ήρθαμε στην Αθήνα. Πήγατε στο νυχτερινό γυμνάσιο Παγκρατίου. Ναι, και τελείωσα το γυμνάσιο στο νυχτερινό του Παγκρατίου τις δύο τελευταίες τάξεις, γιατί δούλευα. Από όταν φτάσαμε στην Αθήνα, πέσανε στην πλάτη μου οι ευθύνες της οικογένειας. Δουλεύατε σε... Δούλευα 40 δουλειές, έχω ακούσει. Τι δουλειές. Δουλειές, χειρονακτικές, χαμαλίκια, ό,τι βάζει με το μυαλό σου. Πού έχετε δουλέψει? Θα πρέπει να το πούμε συγκεκριμένα. Και τι δεν έχω κάνει. Όπως? Και σε περιοχές δύσκολες, μοναστηράκι, βοτανικό, μικροπολιτής. Μεταξουργείο. Όχι μικροπολιτής, δεν έχω κάνει. Δούλευα, ας πούμε, πρώτα σε ένα γυψάδικο, βοηθός γυψαδόρου εκεί. Κουβαλάγαμε σε τυπογραφία, σε αποθήκες δερμάτων. Μιλάμε για χαμαλί και άγριο. Δηλαδή, βιοπαλαιστής. Βιοπαλαιστής. Γιατί με αυτό τα λίγα που μπορούσα να παίρνω σαν μεροκάματο τότε, 8 δραχμές, 10 δραχμές, 15 αργότερα, έπρεπε να συντηρηθεί η οικογένεια. Δεν υπήρχε κανένας άλλος πόρος εδώ. Δηλαδή εδώ μπήκαμε κατευθείαν σε μια ζούγκλα εφιαλτική για επαρχιώτες που ήρθαν στην Αθήνα χωρίς κανένα αποκούμπι. Ήταν ένα είδος μετανάστευσης και... βέβαια. Να μην άγνωστος, πω εξορίας, άγνωστος τόπος, δηλαδή, έτσι. Δηλαδή καλύτερα στα ανθρακοριχεία του Βελγίου που φεύγανε τότε τα παιδιά μας παρά αυτό που ζήσαμε εμείς στην Αθήνα εκείνο τον καιρό. Τότε να προχωρήσουμε λίγο. Αφού μου είναι ανεξιχνίαστο ακόμα, παράξενο και ψάχνω να δω πώς γλιτώσαμε. Πώς περάσαμε χωρίς θύματα, χωρίς... Κανονικά θα πρέπει να έχουμε εξαφανιστεί όλη η οικογένεια. Μάλιστα. Να μην έχει μείνει τίποτα. Προχωρούμε λοιπόν. Μαθητής βιοπαλαιστής. Και πάτε στρατιώτης. Αυτό ίσως μας κράτησε, με κράτησε για να μιλάω για μένα, το γεγονός ότι υπήρχε μία ριζωμένη μανία να μάθω γράμματα. Γιατί και αυτό είναι παράλογο. Δουλεύοντας όλη μέρα και τη νύχτα στο νυχτερινό, στην κατάσταση που ήταν τα νυχτερινά σχολεία εκείνη την εποχή. Μιλάμε για 49, 50, 51. Ήταν εφιαλτικό το πράγμα. Και η μανία αυτή να έχω επαφή με το βιβλίο, να μάθω γράμματα, πώς το λένε, να ανοίξει το μυαλό μου, αυτό προέρχεται κυρίως από του πατέρα μου. Την προσωπικότητα, έτσι, την έφεση και την ευαισθησία. Αυτό που μας είχε μεταδώσει. Ήταν πνευματικός άνθρωπος ο πατέρας μου. Πείτε μου, στο στρατό πού υπηρετήσατε? Ο στρατός έγινε πολύ μετά. Ναι. Στρατό πήγα το 59. Πού υπηρετήσατε? 59 με 61. Μετά την Κόρινθο πήγα στις προφυλακές απάνω, στη Νέα Σάντα,
κοντά στο Κιλκής και μετά πήρα μία μετάθεση στην Κόνιτσα, όπου πέρασα τον υπόλοιπο περίπου 1,5 χρόνο. Και να πούμε ότι αυτά τα χρόνια φαντάζομαι είσαστε στιγματισμένος ιδεολογικά. Βέβαια, γι' αυτό ήταν δυσμενής τοποθετήσεις. Σαν να υπηρετούσατε διπλή θητεία. Θητεία, ωραία, λοιπόν, ήταν όμως, ωραία. Ιδεολογική θητεία, αλλά και θητεία στο στρατό, έτσι. Βέβαια, βέβαια. Όμως μου λέτε ότι ήταν ωραία χρόνια. Δηλαδή αυτή η πικρία και η καταδίωξη έχει κατασταλάξει τώρα μέσα σας και έχει γίνει μνήμη και νοσταλγία. Αν μπορεί να υποθεί κανείς ότι μπορεί να νοσταλγεί. Να σας πω αυτό που. Μια πικρία. Αυτό που έπαιξε ρόλο ήταν τώρα, έτσι κάνοντας απολογισμό, ότι υπήρχε ένας συνεχής αγώνας να ξεπεραστούν οι δυσκολίες, γιατί δεν υπήρχε άλλος τρόπος επιβίωσης. Αλλιώς, αν παραδεινώσουν, τέλειωνες. Και ειδού, αυτός! Ειδού εγώ! Κύριος Πίτσαν, Ζητιανοποιός! Ξύπνα πια, καλέ Χριστιανέ, ξύπνα Μούργο, η πιάτσα σε κράτη. Ξύπνα κλέφτη, δυσταίνεσαι μνέ. Ξύπνα λούστρο, διότι χαράζει. Να ληστέψεις γονιό κι αδελφές, να τηρήσεις τις 10 εντολές. Αν δε φρέψεις το αφεντικό, ο Θεός θα σε σκίσει στα δυο. Μερσή, Ιωνάθαν Ιερεμίας στο βαπτιστικό μου. Εργασία μου, να ξυπνώ στους ανθρώπους το νύκτο για το συνάνθρωπο. Και η εργασία πάει σκαντά. Ολίγα πράγματα πλέον ξεκουνάνε την ανθρώπινη καρδιά. Ολίγιστα και αυτά προσωρινώς. Εγώ είχα μανία μεγάλη να πάω στο πανεπιστήμιο να γίνω δάσκαλος, καθηγητής, φιλόλογος. Και προετοιμαζόμουν. Για να πάω στο πανεπιστήμιο όμως έπρεπε να πάω ως αριστούχος για να μην πληρώνω. Γιατί τότε είχε πολλά λεφτά και δεν υπήρχε τίποτα. Καμία πλάτη. Και επί 2 χρόνια στο νυχτερινό επάλευα να μάθω αρχαία, να μάθω λατινικά, να μπορέσω να μπω με άριστα στο πανεπιστήμιο. Όταν έφτασε η ώρα το 52 που τέλειωσα το σχολείο και πάω από το πανεπιστήμιο να δω πώς γίνεται η εγγραφή αυτή, το πρώτο που μου ζητήσαν ήταν χαρτί κοινωνικών φρονημάτων. Μάλιστα. Και κόλλησε η υπόθεση. Μάλιστα. Και έπρεπε να αλλάξω ρότα. Αυτά ήταν τα εμπόδια της εποχής και φαντάζομαι αυτή ήταν και η αφορμή για να οδηγηθείτε στο... ναι, στην ηθοποιία, ναι, στο θέατρο. Να ψάξω να βρω ένα χώρο που θα μπορούσα να έχω επαφή με το βιβλίο, να μπορώ να συνεχίσω να αναπτύσσω αυτό που εγώ νόμιζα ότι έπρεπε να είναι η προσωπικότητα του ανθρώπου. Και βρήκα ένα χώρο που είχε, μυρίστηκα έτσι εντελώς ενστικτοδός, ότι υπήρχε μια ελευθερία εκεί. Και ήταν μια κινηματογραφική σχολή, η περίφημη σχολή του Σταυράκου. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε την ενδιαφέρουσα αυτή εισήγηση, πήγα να πούμε, μάλλον σωστά, και αφήγηση, αφού κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και τα λέμε. Από αυτή τη Δευτέρα, το Μπορώ μεταφέρεται στις 6 παρα 10 και μέχρι τις 8 το βράδυ. Θέμα μας τη Δευτέρα, η ζήλια. Γιατί είναι τόσο αναγκαία στη σχέση μας? Καταστρέφει την αγάπη. Θέλαμε το δικό μας σπίτι. Πήγαμε πρώτα στη Eurobank. Στο τέλος, στη Eurobank καταλήξαμε. Ρωτήστε παντού. Αποφασίστε με τη Eurobank. Στεγαστικά προγράμματα Eurohome. Δεν έχω μονάδες.
Ούτε εγώ, αλλά έχω collect call. Εξυπηρέτηση πελατών Vodafone. Δέχεστε την κλήση. I do. Έλα, Λουκία. Ειδοποίησε το θυρωρό. Τώρα με τη μοναδική υπηρεσία Collect Call των Vodafone à la carte και CU, ακόμα και αν δεν έχετε μονάδες, καλείτε δωρεάν το τμήμα εξυπηρέτησης πελατών και μιλάτε με χρέωση άλλου κινητού Vodafone. Έχω κλειστεί στο ασανσέρ με το Θεό. Στο Θεό, καλέ. Τι μου λες, παλάβω. Μη τυχόν και καλές εδώ πέρα, κάνα τεχνικό. Το Θεό από τον έκτο. Ναι, ναι, ναι. Τι χαίρομαι. Έρχομαι. Η επιδερμίδα αποκτά βαθιές πτυχώσεις και χαλαρώνει. Χάνει την πυκνότητά της. Καινοτομία Vichy. Η Novadiol ξαναδίνει στην επιδερμίδα τη χαμένη της πυκνότητα και σφυργιλότητα. Αποτελεσματικότητα κλινικά αποδεδειγμένη. Novadiol. Η πρώτη περιποίηση εντατικής αναδόμησης προσώπου και λαιμού. Με φυτοφλαβών. Και για τη νύχτα, Novadiol Me. Περιποίηση εντατικής αναδόμησης και λίανσης προσώπου και λαιμού. Vichy. Η υγεία της επιδερμίδας. Χάσατε τους διακοπτές. Ξεχάστε τους. Νέα Elco Express EasyTronic. Η μοναδική με πλήκ τραφής και στις εστίες και στο φούρνο. Elco Express EasyTronic. Και ξεχάστε τις άλλες. Σοκολάτες πήραμε. Παιδιά, ο Καοτόνικ έγινε σοκολάτα. Σοκολάτα σε ξυλάκι. Σχολείο χωρίς σοκολάτα Καοτόνικ δεν γίνεται. Τα παιδιά τρελαίνονται για τη γεύση της. Κι εγώ είμαι σίγουρη, γιατί έχει βιταμίνες και πολύ γάλα. Σοκολάτα Καοτόνικ. Η μόνη παιδική σοκολάτα σε ξυλάκι από τη Γιώτης. Popular Science. Στο τεύχος Νοεμβρίου, οι 10 κορυφαίοι νέοι επιστήμονες. Ινστιτούτο Παστέρ. Η επιστροφή των λιμωδών οσημάτων. Η NASA δημιουργεί το πρώτο αεροσκάφος με ταχύτητα 8 Mach. Αυτοκίνητο του μέλλοντος. Απόλυτη αυτονομία, αυτόματη πλοήγηση. Popular Science. Αυτό το Σάββατο με την Καθημερινή. Τι φόρο θα πληρώσετε φέτος? PC Magazine Νοεμβρίου. Πρόβλεψη φόρου 2003 σε ευρώ. Πώς θα βελτιστοποιήσετε το φόρο σας? Πώς πρέπει να διαμορφώσετε τις αγορές σας, τα δάνεια και τις ασφάλειες για να είστε εσείς κερδισμένοι? Ακόμα, πώς θα υπολογίσετε το φόρο της επιχείρησής σας? PC Magazine Νοεμβρίου. Σας μαθαίνει την τεχνολογία. Για εκείνους που δεν θα μεγαλώσουν ποτέ. Mazda MX-5. Don't just breathe. Από πού πηγάζει τόση ευτυχία? Μα από εσάς. Γιατί τα στεγαστικά δάνεια της Αγροτικής Τράπεζας καλύπτουν κάθε σας ανάγκη χωρίς ψηλά γράμματα και με επιτόκιο μόνο 3,7% σταθερό το πρώτο χρόνο. Η δική σας ευτυχία είναι και δική μας. Αγροτική Τράπεζα στηρίζει τις επιλογές σας. Ελάτε τώρα, διαλέξτε το Getz που σας ταιριάζει και κερδίστε 810 ευρώ. Hyundai Getz. Χωράει όλο τον κόσμο σας. Sangre por mi vena, mena para pono, mena para pono, pigro. Θα πιω απόψε το φεγγάρι. Ούτε για μία στιγμή δεν είπαμε την αλήθεια μέσα αυτό το σπίτι. Πάντα λέγαμε την αλήθεια. Αλήθεια! Μήπως θες να πιστέψω πως ο βοηθός αφεντικού είσαι ένας από τους δυο βοηθούς του βοηθού του αφεντικού, δεν είναι έτσι? Στην πραγματικότητα! Στην πραγματικότητα! Έχεις πια που χτίσει! Άλλοι μας έχουμε που χτίσει! Κι εγώ βαρέθηκα πια! Ακού τώρα τι θα σου πω, Willy, σου μιλάω εγώ, Bill! Σε ξέρω καλά! Ναι! Ξέρεις γιατί τρεις ολόκληρους μήνες ήμουνα χωρίς διεύθυνση? Γιατί έκλεψα! Όχι. Έκλεψα κουστούμι στο Κάρσας και με βάλα φυλακή! Πάμε σε πια να κλείσει, βαρέθηκα! Από τότε που τέλειωσε το γυμνάσιο, με πετάγανε έξω από κάθε καλή μια μου τύχερε! Γιατί έκλεβα! Κυρίες και κύριοι, γεια σας και πάλι. Είναι η εκπομπή Το Πρόσωπο του Σαββάτου. Είμαστε στο ξενοδοχείο Μετροπόλιταν και μιλάμε με τον κύριο Κώστα Καζάκο. Πού κρατούσαμε? Λοιπόν, μπήκατε στη σχολή Σταυράκου. Κοπήκατε από το Πανεπιστήμιο, αλλά μπήκατε στο Πανεπιστήμιο του. Στην περίφημη αυτή εθνική σχολή. Πρέπει να σας πω ότι
Ο κόσμος που τριγύριζε μέσα στη σχολή τότε ήταν πλήθος ανθρώπων που στελέχωσε όλο το μετέπειτα κινηματογράφο. Κυρίως από σκηνοθέτες και τεχνικούς. Αλλά έτυχε να είναι άνθρωποι δάσκαλοι από τους πιο ωραίους που είχαμε τότε, με ευρύτατο πνεύμα και λόγω και της ελληνικής ανοργανωσιάς, ήταν μια συνθήκη που άφησε τους ανθρώπους να ψάξουν και να βρουν το δρόμο τους με πρωτοβουλία και με μεγάλη άνεση. Και έπαιξε ρόλο σημαντικό, δηλαδή γλυκαίνεται η ψυχή μου όταν ξαναγυρίζω σε εκείνα τα χρόνια. Η πρώτη σας επαγγελματική επαφή, άνοδος ας πούμε, ήταν με τον Κάρολο Κούν το 1953. Έτυχε εκεί στη σχολή να διδάσκει ο Κούν και ο Διαμαντόπουλος 2 ώρες κάθε εβδομάδα, γιατί του παρήχε ο Σταυράκος στέγη για τη σχολή του. Και έτσι έκανε και σε εμάς, στους κινηματογραφιτζίδες, εκεί πέρα 2 ωρίτσες μάθημα κάθε εβδομάδα. Και θυμάμαι ότι ήταν ένας περίεργος άνθρωπος που προκαλούσε έτσι ένα μυστήριο γύρω του. Δεν πήγαιναν πολλά παιδιά στο μάθημα. Εγώ έγινα φανατικός κάθε Τετάρτη απόγευμα και άλλοι 2-3 ακόμα. Και αυτό στάθηκε αφορμή τον επόμενο χρόνο, το 1954, που ιδρύθηκε το υπόγειο του Ορφέα, το ιστορικό εκείνο υπόγειο, ο ναός αυτός του θεάτρου, να μεταπηδήσω ένα υπόγειο εκεί που ανέβασε το θέατρο στα ύψη. Βέβαια, ένα υπόγειο που έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη του θεάτρου μας. Υπερηφανεύομαι ότι δούλεψα εκεί χειρονακτικά να μετατρέψουμε το χώρο από αμερικάνικο κέντρο που ήταν, θυμάμαι τις παραστάσεις, τους στίχους και αυτά, να έχω κουβαλήσει μπάζα με τα ζεμπίλια, με αυτάκι μέσα, να διαμορφωθεί αυτό σε ένα θέατρο. Βέβαια, με λινάτσες, τα χωρίσματα, τα καμαρίνια, αυτά, μια κατάσταση, γιατί υπήρχε φτώχεια μεγάλη. Αλλά ήταν όμως ένα φυτώριο εκεί, όλη η τάξη εκείνη του Κούν που τέλειωσε τότε και ανέλαβε τις ευθύνες του θεάτρου και των παραστάσεων, ήταν μια από τις σημαντικότερες έτσι φουρνιές που πέρασαν. Αρκετοί ακόμα είναι εν δράση στο θέατρό μας και κυρίως ένας κόσμος που στήριζε ηθικά τον Κούν, που ήταν οι κορυφαίοι πνευματικοί άνθρωποι που είχε ο τόπος μας τότε. Πότε γίνεται η γνωριμία σας από με την Ελίτη μέχρι με την Τζέννη Καρέζη? Κόσμο και κόσμο. Την Τζέννη τη γνώρισα πολύ αργότερα. Πολύ αργότερα είχα πάρει λίγο το δρόμο μου, είχα αρχίσει και δούλευα σαν αυτοδύναμος έτσι ηθοποιός. Είχα ενός καλού ηθοποιού, αν δεν πέφτω έξω, μια αίσθηση τέτοια στο χώρο. Έχω δουλέψει με τους περισσότερους θειάσους της Αθήνας, με τους μεγάλους πρωταγωνιστές, πρωταγωνίστριες, από Λαμπέτη, Συνοδυνού, Αλεξανδράκη, τα πέρασα από όλους τους θειάσους. Με τον Λεωνίδα τον Τριβιζά είχαμε στενή φιλία από τα πρώτα χρόνια και όταν έκανε το θέατρό του δουλέψαμε μαζί. Και το 66, το φθινόπωρο του 66, που με φώναξε να παίξω ένα ρόλο σε μια ταινία του Ντίνου του Δημόπουλου, στο Φίνο. Δεν είχα μπει εκεί πέρα μέχρι τότε, δεν υπήρχε πρόσβαση. Και έτυχε να είναι αυτή η ταινία, το Κοντσέρτο για Πολυβόλα, σε σενάριο του Νίκου του Φόσκολου, το σκηνοθέτησε ο Δημόπουλος. Και η πρωταγωνίστρια ήταν η Τζέννη Καρέζη, με την οποία είχαμε συναντηθεί 2-3 φορές πριν από το 64. Ακόμα και σε ένα ραδιοφωνικό, θυμάμαι, ένα έργο που πρωταγωνιστούσε, και σε μια ταινία ακόμα.
που σκηνοθετούσε ο Ερίκος, ο Θαλασσινός, ο φίλος μου, Σταυρακιάς κι αυτός. Και που έπαιζε η Τζένι και έπαιζα κι εγώ μέσα, ήμουνα και βοηθός σκηνοθέτη μάλιστα, γιατί έκανα και αυτή τη δουλειά αρκετά χρόνια. Και... αλλά δε, ήταν σαν να μην ειδωθήκαμε. Αυτό πέρασε σαν να μην υπήρξε. Σε αυτή την ταινία το 66 ήταν τα πράγματα, οι συγκυρίες, ξέρω εγώ, είχαν οριμάσει, ήταν σε μια τέτοια φάση που συνδεθήκαμε πια από εκεί και πέρα και ζήσαμε 26 χρόνια μαζί. Τι έκανε την Τζένι Καρέζη ξεχωριστή? Η Τζένι ήταν ξεχωριστή από πολλές απόψεις, ήταν μια εξαιρετική περίπτωση, ένα σπάνιο πλάσμα με τρομερές ευαισθησίες, με καλλιέργεια υψηλού επίπεδου, με υψηλό γούστο, με αισθητική σπάνια για τον καιρό εκείνο, απελευθερωμένη προσωπικότητα, με έτσι με στοιχεία που τα βλέπεις ακόμα τώρα στις ταινίες και λάμπουν. Γι' αυτό βλέπετε και οι ταινίες αυτές έχουν τέτοια ακροαματικότητα. Καταρχήν, ακόμα. Να πω για το κονσέρτο για Πολυβόλα, αν το έκαναν Αμερικάνοι, θα είχε παγκόσμια εμβέλεια και επιτυχία. Συμφωνείτε? Ναι, αν είχαν τα σενάρια αυτά βέβαια, αλλά και τους ηθοποιούς αυτούς. Γιατί νομίζω ότι ο κινηματογράφος τότε στηρίχτηκε κυρίως στους ηθοποιούς του θεάτρου. Όμως, εκεί ήταν η βάση. Από την άλλη πλευρά υπήρχαν και αφελή σενάρια. Ναι, βέβαια. Ο Μίκης Θεοδωράκης έχει μιλήσει πρόσφατα για φαρσοκομωδίες. Ναι, πολλή φαρσοκομωδία πεζότανε και πολλή και σενάρια. Τώρα... μην μιλάμε για σενάρια, δηλαδή τα σενάρια ήταν κακιά συμφοράς. Και εδώ που τα λέμε, δεν υπήρχαν σενάρια. Πολλοί ηθοποιοί για επαγγελματικούς και βιοποριστικούς λόγους. Βέβαια. Κατέφευγαν βέβαια. Αυτή τη θεματογραφία. Και επειδή έπρεπε να περισσώσουν την προσωπικότητα που είχαν αναδείξει στο θέατρο, γι' αυτό έχουμε αυτά τα φαινόμενα τώρα στις ελληνικές ταινίες αυτής της εποχής, με τους μεγάλους κωμικούς, ειδικά στην κωμωδία, γιατί το δράμα ήταν παράπε λιγάκι, βλέπετε να καταφέρνουν αυτοσχεδιάζοντας να υπερβαίνουν το σενάριο, να υπερβαίνουν τη συνθήκη της παραγωγής, οι οποίες παραγωγές ήταν χαμηλού επίπεδου. Η τεχνική ακόμα ήταν, μπορούσε ταινία ελληνική να βγει έξω. Να χαρείς ότι φωθείς, καλέ. Έλεος, λυπήσουμε. Λύπηση δεν διαθέτει το κατάστημα. Εγώ είμαι επαγγελματίας. Βάλιστε τα θρασίμι. Βγαίνει ζητιανιά έτσι. Στο Λονδίνο δεν ζητιανεύει κανείς. Η επιτυχία που είχε και ο πατέρας μου και η μάνα μου, γιατί μαζί ήμασταν, για μένα ήταν κάτι απολύτως φυσιολογικό. Μέσα σε αυτό μεγάλωσα. Δηλαδή μεγάλωσα και... έβλεπα ότι ο κόσμος έχει μία απίστευτη αγάπη και προς τη μάνα μου και προς τον πατέρα μου. Ως παιδί δεν είχα κανένα τέτοιο πρόβλημα, δηλαδή να μου λείψουν οι γονείς μου. Όποτε κάνανε πρόβες στο θέατρο και μπορούσα να πάω κι εγώ, πήγαινα κι εγώ. Όποτε φεύγανε πάλι έφευγα κι εγώ μαζί τους. Με παίρνανε μαζί, δηλαδή δεν με αφήνανε εδώ πέρα και σκόνωσαν και φεύγανε. Με τον πατέρα μου όταν ήμουν μικρός, το αγαπημένο παιχνίδι ήταν να παίζουμε ξύλο. Να παλεύουμε, είναι το κλασικό παιχνίδι. Μάλιστα μια φορά τον είχα χτυπήσει άσχημα. Χτυπήσει, του είχα ρίξει μια κλωτσιά γυριστή, ήθελα να κάνω καράτε και τέτοια κι αυτά. Και εκεί πέρα που δεν το περίμενε ο άνθρωπος, ξαφνικά γυρνάω τον πατέρα μου μια στιφογυριστή κλωτσιά στο δάχτυλο, του σπάσα τον αντίχειρα. Ναι, και μετά το κόψαμε λίγο το παιχνίδι αυτό, γιατί είχα δυναμώσει κι εγώ πιο πολύ. Ξύλο δεν έχω φάει. Ναι, δεν έχω φάει. Έχω φάει ελάχιστες φορές. Ελάχιστες, δηλαδή μετρημένες στα δάχτυλα του ενός χεριού. Έχω κάνει κι εγώ βλακίες όταν ήμουν μικρός, σαφώς. Έπαιρνα κι εγώ σφεντόνα από εδώ πέρα από τον τέταρτο όροφο και χτύπαγα τα αμάξια που πέραγαν από κάτω. Έσπαθα ένα παρμπρίτς. Εντάξει. Στο αρχαίο θέατρο. Εκεί, η δική σας συμβολή.
Αυτό αγαπήσατε εσείς. Εγώ με το αρχαίο θέατρο. Σε σχέση με τον κινηματογράφο, έτσι. Από παλιά. Όχι, τον αγάπησα τον κινηματογράφο και μου αρέσει πολύ σαν δουλειά. Είναι. Πώς να πούμε, ερωτεύεται κανείς, θέλει δεν θέλει, τη συνθήκη της δουλειάς. Η συνθήκη του γυρίσματος. Υπάρχει μια κοινωνία και μια ηθική, είναι... έτσι, μια σχέση. Είναι πολύ, πολύ μαγευτική υπόθεση. Όταν βγαίνει και ένα καλό αποτέλεσμα, βέβαια, τα πράγματα είναι λαμπρά. Αλλά αυτό είναι δύσκολο. Το θέατρο είναι άλλη υπόθεση. Είναι μια έξαρση. Άλλη υπόθεση. Το θέατρο θέλει άλλη συγκρότηση, θέλει άλλη... Ο ηθοποιός στο θέατρο και ο ηθοποιός στον κινηματογράφο δεν έχουν καμία σχέση. Είναι δύο διαφορετικά επαγγέλματα. Δύο διαφορετικές τέχνες, πώς να πούμε. Είναι εντελώς διαφορετικές οι εκφράσεις. Και τώρα είναι και ο ηθοποιός στην τηλεόραση, έτσι. Και ο ηθοποιός στην τηλεόραση. Αυτό. Άλλο μέσο που επίσης είναι πολύ γοητευτικό. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η τηλεόραση. Ανεξάρτητα βέβαια από τη πολύ χαμηλή συνθήκη μέσα στην οποία γίνονται ό,τι γίνεται αυτά. Τα έργα, τα σύριαλς και όλη αυτή η υπόθεση. Δεν μπορεί. Θέλει είναι. Απαιτούνται συνθήκες. Πολύ ακριβές, πολλά χρήματα. Δεν μπορεί να γίνει έτσι μίζερα το πράγμα και φτηνά. Θέλω να έρθω πάλι στο θέατρο, στο αρχαίο. Γιατί βγαίνει στο αποτέλεσμα αυτό. Γιατί υπάρχει αυτή η ρητορική στην άρθρωση. Γιατί υπάρχουν αυτοί οι υψηλοί τόνοι. Πάντα είχα μια απορία. Είναι καθαρά φωνητικοί οι λόγοι. Κοιτάξτε, αυτό είναι μεγάλο ζήτημα. Σχεδόν άλυτο. Δεν είναι εύκολο να αντιμετωπιστεί, γιατί από τη στιγμή που αποφασίσαμε και παίζουμε την αρχαία τραγωδία με το προσωπάκι μας, με τα μάτια μας, με την εκφραστική, τη ρεαλιστική, και πας στο αρχαίο θέατρο που έχει, είναι ένα χιλιόμετρο μακριά οι θεατές, οι τελευταίοι, και πρέπει να φτάσει εκεί η φωνή, να φτάσει το αίσθημα, εξοντώνονται τα μέσα. Οι αρχαίοι δεν παίζαν έτσι. Είχαν προσωπία, είχαν μάσκες, είχαν ηχεία, είχαν πράγματα. Δεν ξέρουμε ακριβώς πώς γινόταν η υπόθεση αυτή. Αλλά τώρα έχουμε αντινομίες, έχουμε άλλη τα προβλήματα εκφραστικής. Είναι μεγάλο θέατρο με την έννοια ότι είναι επικό θέατρο. Είναι μεγάλες οι καταστάσεις, δεν είναι καθημερινό, δεν έχει καμία σχέση με την καθημερινότητα. Γι' αυτό το λέμε και επικό και περιγραφικό θέατρο. Είναι ο άνθρωπος μέσα στον κόσμο, αντιμετωπίζει το σύμπαν. Είναι ο τραγικός άνθρωπος. Και αυτό το πράγμα δεν μπορεί να παιχτεί ρεαλιστικά. Μάλιστα, να ρωτήσω το εξής. Αλλιώς οι ηθοποιοί μας δεν έχουν καμία όρεξη ούτε να ρητορεύουν, ούτε να υπερβάλλουν, ούτε να κάνουν εντυπωσιακά κινήσεις και πράγματα. Με αλήθεια θέλουν να παίζουν, αλλά δεν είναι πάντα εφικτό σε αυτούς τους χώρους να συντηρείται αυτό το αληθινό αίσθημα, η αλήθεια και η ψυχολογική συνέπεια στους χαρακτήρες. Έχουμε παίξει μαζί μία, δύο, τρεις, τέσσερις φορές. Είναι πολύ ωραία βασικά να παίζεις μαζί με τέτοιους ηθοποιούς, όχι τώρα ως πατέρας μου, ως ηθοποιός. Είναι ωραίο να παίζεις με τέτοιους ηθοποιούς γιατί μαθαίνεις. Συσσαγωγικά κλέβεις πραγματάκια. Πάντα. Δηλαδή η τέχνη είναι και κλέψιμο. Δηλαδή δανείζεσαι πράγματα και από άλλους. Δεν μπορείς να ανακαλύψεις όλα μόνος σου. Και εκτός από αυτό, είναι και ότι υπάρχει μία οικειότητα μεταξύ μας πάνω στη σκηνή, αλλά χωρίς να φαίνεται ποτέ ότι υπάρχει σχέση πατέρα και γιου. Δεν θέλουμε. Ο
ως άνθρωπος δεν είναι αυστηρός. Έχει μια αυστηρότητα στη μορφή, αλλά μέσα του δεν είναι αυστηρός. Δηλαδή και ως θειασάρχης και ως παραγωγός είναι αυτό που λέμε ψυχούλα. Με μένα ήταν σαφώς πολύ πιο αυστηρός από ότι με τους άλλους. Και εγώ στη θέση του το ίδιο θα έκανα. Δηλαδή, επουδενή δεν έπρεπε να με χαϊδολογάει. Άμα έβλεπε κάτι που το κάνω λάθος, μου το κοπανάγε επί τόπου. Είναι αϊκίνητος, δεν μπορεί να κάθεται. Πρέπει πάντα να κάνει κάτι το οποίο να έχει σχέση με τη δουλειά. Είτε είναι στο θέατρο να παίζει, είτε να ετοιμάζει μια παράσταση, είτε να σκηνοθετεί, είτε να είναι στη σχολή, να διδάσκει. Θέλει πάντα να κάνει κάτι. Οπότε ο ηθοποιός, όσο περνά τα χρόνια, γίνεται καλύτερος. Είναι σαν το κρασί. Τέχνη δημιουργεί ένα έντεχνο άνθρωπο ή είναι μια εκτόνωση, πας να δεις μια καλή ταινία, ένα καλό έργο. Σμιλεύει τον άνθρωπο, ανεβάζει τον πολίτη. Η τέχνη στο σύνολό της πρέπει να πούμε ότι είναι ένα απαραίτητο στήριγμα για τη ζωή μας. Είναι ένας δρόμος, ίσως ο μοναδικός, παράλληλα με τη φιλοσοφία, που μπορεί να ενδυναμώσει τον άνθρωπο, να ενδυναμώσει τα κύτταρά του, να τον συνειδητοποιήσει, να τον ευαισθητοποιήσει και να τον κάνει να είναι ένας άνθρωπος που πατάει στην πραγματικότητα, που βλέπει τις διαστάσεις της πραγματικότητας, αντιμετωπίζει τη ζωή, έχει στόχους υψηλούς, γιατί χωρίς υψηλούς στόχους που θα έλκουν τον άνθρωπο συνεχώς προς τα πάνω, συνεχώς να υπερβαίνει τις δυνάμεις του, να ξεπερνάει τους φόβους του και να ενανθρωπίζεται, ο άνθρωπος κατακριμνίζεται, βαρβαροποιείται. Και η τέχνη είναι η μόνη που προσφέρει αυτές τις διαδρομές. Και η φιλοσοφία. Η τέχνη καλυτερεύει τον ηθοποιό ή ο ηθοποιός είναι ένας τεχνοκράτης έκφρασης? Όχι, ο καλλιτέχνης δεν μπορεί να είναι τεχνοκράτης. Ο καλλιτέχνης είναι υποχρεωμένος να έχει τεχνική αρτιότητα τεχνικής, αλλά πρέπει να κάνει επαφή με τις μεγάλες ιδέες, να κάνει επαφή με τις αξίες, με αυτά τα πράγματα που θεωρούμε από πολύ παλιά ότι στηρίζουν τη ζωή μας, ότι την κάνουν όμορφη και να αξίζει τον κόπο να τη ζει κανείς. Οι μεγάλες ιδέες έχουν και μεγάλο κίνδυνο. Φαντάζομαι μια μεγάλη ιδέα ρίσκο. Είναι η κοινωνική δικαιοσύνη, ας πούμε, έτσι. Υπάρχει μπορεί ένα ρίσκο στην τέχνη, για τον καλλιτέχνη, περιορισμένο. Δεν είναι ρίσκο ζωής. Μπορείς να κάνεις τον επαναστάτη στην τέχνη χωρίς να κινδυνεύεις να σε ντουφεκίσουν. Δεν έχει αίμα μέσα, είναι πνευματική υπόθεση. Αλλά ένα ρίσκο το έχει, γιατί αν δεν ξεπεράσεις τους προσωπικούς σου φόβους, τις προσωπικές σου ανασφάλειες και δεν δομηθείς μέσα σε αυτή τη διαδρομή, η δομή σου δεν γίνει καλλιτεχνική, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Αυτό έχει ένα ρίσκο. Πρέπει να ξεπεράσεις όλες σου τις αναστολές και όλα σου τα εμπόδια και όλους τους φόβους. Βέβαια, το μεγάλο σχολείο παραμένει η ζωή, η πραγματικότητα. Η ζωή είναι τέχνη και η τέχνη είναι ζωή, αλλά είναι και θάνατος. Είναι περιττό να πω πόσο σας συγκλώνησε ο θάνατος της Τζένις Καρέζη. Εκεί έγιναν κάποιες διεργασίες μέσα σας, ξαναείδατε μερικά πράγματα από την αρχή? Πάντα γίνονται αυτά. Ο θάνατος είναι ένα συστατικό της ζωής και τον αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι από τότε που βγήκαν στην επιφάνεια του πλανήτη. Το ξέρουμε το θάνατο και το πρόβλημα το μεγάλο, και εκεί μας βοηθάει η τέχνη και η φιλοσοφία, το πρόβλημα το μεγάλο είναι πώς θα συμφιλιωθούμε με την ιδέα ύπαρξης του θανάτου, με την απώλεια της συνείδησης δηλαδή, και πώς θα μπορέσουμε να σταθούμε απέναντί του όρθιοι.
αν είναι δυνατόν να ευχαριστηθούμε και αυτό το γεγονός της ζωής μας. Και σαν πολύ ατομικό... Να το υπερβούμε. Και να το αντιμετωπίσουμε όρθιοι, με καθαρή συνείδηση. Να μην πανικοβληθούμε και γίνουμε ερπετά και πάμε σερνάμενοι να μπούμε σε αυτή τη σκοτεινή τρύπα. Με ψευτοπαρηγοριές και με τέτοια πράγματα. Μάλιστα. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα και γι' αυτό αγωνίζεται ο άνθρωπος από τότε που απόκτησε συνείδηση της ύπαρξής του. Μάλιστα. Θα συνεχίσουμε αφού κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Στο talk box του Vodafone Siliou και βγες στην τηλεόραση. Έλα την Παρασκευή και το Σάββατο στο Village Entertainment Park Ready και την Κυριακή στο Αλού Fun Park. Vodafone Siliou. Say it your way. Κοίτα, μια χαρά τα πάμε. Αλλά έχω βρει κάτι νέο, πιο συναρπαστικό. Που μου δίνει την απόλυτη ικανοποίηση. Herbal Essence Zesty Sclerol με αναζωογονητικό άρωμα και εκχυλίσματα ποτάνων. Η απόλυτη ικανοποίηση που κάθε γυναίκα θα έπρεπε να έχει τουλάχιστον μια φορά την ημέρα. Ναι, ναι, ναι. Όχι, ναι. Σαμπουάν και κρέμες μαλλιών Herbal Essences φυσικά αναστατώνει τις αισθήσεις. Φανταστείτε να περνάγατε τη μέρα σας σιδερώνοντας φούστες, πουκάμισα, τζιν. Ήρθε το νέο ατμοσύστημα Express της Tefal που ατμοποιεί μέσα σε 2 λεπτά και ξαναγεμίζει σε 1 μόλις λεπτό. Με τόσο ισχυρό ατμό, ο χρόνος σιδερώματος μικραίνει και η μέρα σας μεγαλώνουν. Tefal. Δεν είναι τυχαία. Νούμερο 1. Αυτός είναι. Ποιο σχεδίασε του φουστατσάκι? Free to play Galaxy. Το πιο αναπάντεχο παιχνίδι ερωτήσεων. Hot νέα, cool δώρα, με ένα μήνυμα στο 1011. Free to go. Your mobile fun pack. Well, it's going to be another beautiful sunny day today. We can expect much more of the same over the next few days. Για να κινείστε ελεύθερα κάθε στιγμή. Tena Slipad Pants. Μπαίνει σαν εσώρουχο για μεγαλύτερη ευκολία και εφαρμόζει τέλεια για απόλυτη σιγουριά. Για την ακράτεια, εσώρουχο μιας χρήσης, Tena Slipad Pants. Λύση σίγουρη, απλή, σαν εσώρουχο. Γλώσσες. Υπάρχουν πολλές. Γεύση. Μόνο μία. Όπως ο Κύκνος. Κύκνος. Ένας κόσμος γεμάτος ποιότητα. Σε αυτή την κλήρωση το Λότο μοιράζει τουλάχιστον 3 εκατομμύρια ευρώ στους τυχερούς εξάριδες. Jackpot στο Λότο. Μήπως ο επόμενος τυχερός είσαι εσύ? Στα βάθη της Ανατολής φυλάσσονται μαγικές εικόνες. Η Βιοκαρπέτ επιλέγει τις ομορφότερες και τις φέρνει κοντά σας. Επιλεγμένα χειροποίητα χαλιά Βιοκαρπέτ. Επίπεδο ζωής. Thank you.
συνεχίζεις με Siemens. Αγάπη είναι να του δίνεις το καλύτερο. Να του δίνεις Farin Lacte Yotis με 12 βιταμίνες και σίδηρο. Αγάπη είναι να του δίνεις τη γεύση που του αρέσει. Farin Lacte Yotis. Αγάπη είναι βρεφικές τροφές Yotis. Γερά παιδιά από Κούνια. Κλασικός Μαραθώνιος Αθηνών. Κυριακή 3 Νοεμβρίου. Το μεγαλείο της αυθεντικής διαδρομής με τη χορηγία της Alpha Bank. Alpha Bank. Επίσημη τράπεζα των Ολυμπιακών Αγώνων Αθήνα 2004. Τι θέλεις, αγαπώ. Τι θέλεις. Η εφιαλτική αναμονή. Μπορείς να μου φέρεις πίσω το μωρό μου. Η απειλή. Να μου πεις πως βρέθηκες τα χέρια στο μωρό. Αυτό θέλω να μου πεις. Φύγε! Φύγετε όλοι σας και φέρετε πίσω το μωρό μου! Απαλού έπρεπε να τη βρει και απαλού τη βρήκε. Άφησε με ήσυχη! Άφησε με! Χορεύοντας τη σιωπή. Δευτέρα στις 10.30 το βράδυ. Κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε την συζήτησή μας με τον κύριο Καζάκο. Για πείτε μου, πώς είσαστε στο σπίτι? Το σπίτι και η οικογένεια είναι για μένα ο πυρήνας, είναι η βάση από που αντλώ δυνάμεις. Είναι το εφαλτήριο. Μ' αρέσει και η μοναξιά και ώρες-ώρες μου είναι απαραίτητη και ώρες-ώρες μου λείπει. Αλλά εκείνο που κυρίως με στηρίζει είναι οι άνθρωποι μου. Με τους οποίους ζω, η οικογένειά μου. Πείτε μας για τους ανθρώπους σας. Η γυναίκα μου, τα παιδιά μου. Είναι η Τζένι Ευγενία Κόλια. Ναι. Η οποία σας κάνει κριτική, ας πούμε, στο θέατρο. Λέει. Είναι ηθοποιός άλλωστε και ταλαντούχα ηθοποιός. Τώρα έκανε 2 παιδιά, με 3. Το ένα το χάσαμε. Ναι. Τώρα μεγαλώνει το τελευταίο μας το κοριτσάκι που είναι 4 μηνών. Και λιγάκι έχει απομακρυνθεί από τη δουλειά. Δηλαδή έχετε χωρίσει όλες τις αρμοδιότητες εκείνη, εσείς τι έχετε, την καθοδήγηση μόνο? Βέβαια, εγώ έχω την ανατροφή των παιδιών. Χαράζεται τη στρατηγική, ε? Βέβαια. Είναι πολύ τρυφερός, αγαπάει πολύ τα παιδιά και εδώ έχει τρομερή σχέση με τον μικρό του γιο, τον Αλέξανδρο. Και τώρα νομίζω ότι τρελαίνεται όσο βλέπει την πιτσιρίκα που μεγαλώνει και του χαρίζει χαμόγελα. Ο Κώστας αυτό που τον ενδιαφέρει είναι να μπαίνει στο σπίτι και να είμαστε χαρούμενοι. Δηλαδή νομίζω ότι αν βλέπει εμάς, εμένα και τα παιδιά να είμαστε καλά, αυτό του δίνει ζωή. Δηλαδή παίρνει ενέργεια από την οικογένεια. Και γι' αυτό και δεν έμεινε μόνος του και αποφάσισε να ξανακάνει οικογένεια. Σε εμάς δεν παίζει κανένα ρόλο η διαφορά ηλικίας και το έχουμε αποδείξει άλλωστε και παιδιά έχουμε κάνει και μαζί είμαστε αρκετό καιρό και θα παραμείνουμε. Και εξάλλου σε μία σχέση το θέμα δεν είναι ποσοτικό, είναι ποιοτικό. Νομίζω ότι εμείς προσπαθούμε και το έχουμε καταφέρει ως ένα σημείο να έχει μία ποιότητα η ζωή μας και η σχέση μας, οπότε δεν μας απασχολεί τίποτα άλλο. Πολλοί ήταν αυτοί που αμφισβήτησαν τη σχέση μας και δεν πίστεψαν σε αυτή. Και σχόλια έγιναν πολλά και ακούστηκαν, αλλά νομίζω ότι όλα αυτά, αν κανείς τα αγνοήσει και κοιτάζει αυτό που έχει μπροστά του, δηλαδή μία σχέση, εμείς είμαστε με τον Κώστα μαζί γιατί αγαπιόμαστε, αλλιώς δεν υπήρχε λόγος να είμαστε, ξεπερνιούνται και νομίζω και οι άνθρωποι σιγά σιγά καταλαβαίνουν. Η Τζένι Καρέζη ήταν και
και είναι ένας μύθος. Είχε την πορεία που είχε με τον Κώστα. Σαφώς και δεν έχει επηρεάσει τη σχέση μας. Δεν θα μπορούσε εξάλλου. Υπήρξε και σε μένα η αγαπημένη μου ηθοποιός τα χρόνια αυτά του σχολείου. Όχι, δεν υπάρχει. Είναι ένα κομμάτι της ζωής του Κώστα που το έχω αγαπήσει κι εγώ. Κάνετε αυτοκριτική εσείς, πέρα από την κριτική που δέχεστε. Το βράδυ κοιμόσαστε ήσυχος? Ναι, γενικά κοιμάμαι. Κοιμάμαι ήσυχος. Έχω ήσυχο ύπνο και βαθύ. Αλλά το θέμα της αυτοκριτικής είναι με τη δουλειά μου συνυφασμένο. Δεν μπορείς να κάνεις αυτή τη δουλειά και να μην κάνεις αυτοκριτική. Να μην έχεις διαρκώς συνέστηση του πού κάνεις λάθος, πού ξεφεύγεις, πού αφήνεσαι. Λέτε εύκολα συγγνώμη? Ναι, ναι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αρκεί να το κατανοήσω το πράγμα και να καταλάβω ότι κάνω λάθος. Δεν έχω κανένα πρόβλημα, γιατί αυτό είναι η ζωή μας, αυτό είναι και να είσαι ζωντανός. Ποια αρετή εκτιμάτε στον άντρα? Δύσκολο ερώτημα. Και εγώ νομίζω ότι είναι απλό. Δεν είναι απλό, δυστυχώς, δεν είναι απλό. Γιατί είναι απλά δύσκολο. Υπάρχει ακόμα, ναι, ναι. Μέσα στην απλότητά του είναι δύσκολο. Έχει γίνει δύσκολο. Γιατί έχουμε μάθει σε αυτό το διαχωρισμό άντρας-γυναίκα, στα προνόμια του αντρικού φύλου, της πατριαρχίας, και αυτό αλλοιώνει τα πράγματα. Και κάπου μπορεί να χάσεις την ανθρωπιά σου μέσα εκεί. Χειριζόμενος τις εξουσίες που έχουμε συγκεντρώσει στα χέρια μας, βλέπετε πόσο δύσκολο είναι το ζήτημα της ισότητας των δύο φίλων. Πόσο ακαμφώδες και δύσκολο είναι. Ποια αρετή εκτιμάτε σε μία γυναίκα? Αυτό που μου αρέσει είναι και τα δύο φύλλα να έχουν αυτοσεβασμό, να σέβονται το ένα το άλλο, ισότιμα, με την ανθρώπινη διάσταση. Είμαστε δύο φύλλα που αποτελούμε το ανθρώπινο γένος, το ανθρώπινο είδος. Ο άντρας και η γυναίκα, πολύ διαφορετικά μεταξύ τους. Με άλλες δυνάμεις, με άλλες προοπτικές, με άλλες διαδρομές. Είναι σαν δύο διαφορετικά ζώα. Διαφέρουμε όσο διαφέρει και οπτικά ακόμα το λιοντάρι από τη λιονταρίνα. Είναι δύο διαφορετικά ζώα. Αλλά που πρέπει να είναι μαζί. Μάλιστα. Πρέπει να αποτελούν ένα. Δεν μπορούν να είναι διαχωρισμένα. Επομένως πρέπει να συνεργάζονται απολύτως, ισότιμα, με απόλυτο σεβασμό στις δικαιοδοσίες του ενός και του άλλου, για να μπορέσουμε να έχουμε μια κοινωνία ανθρώπων και όχι μια κοινωνία, λοιπόν, εξουσιαστών και βασανιζομένων. Ξέρετε, με ειδοποιούν, όπως λέμε στην τηλεόραση, από το κοντρόλ, ότι πέρασε... Περνάει ο χρόνος. Πέρασε ο χρόνος. Περνούν τα χρόνια. Γι' αυτό θα ήθελα να πάμε έτσι σε συντομία στο καινούριο έργο που ανεβάζετε. Να σου πει δύο λογάκια για να κλείσουμε. Έχει τίτλο Κοπενχάγη. Κοπενχάγη, του δηλαδή... Μάικλ Φρέιν. Η Κοπενχάγη είναι η πρωτεύουσα της Δανίας και συμβαίνει στην Κοπενχάγη να βρίσκεται το Ινστιτούτο Θεωρητικής Φυσικής που είχε ιδρύσει και διεύθυνε ο Νίλς Μπορ, ο μέγας αυτός εφευρέτης ουσιαστικά της ατομικής επιστήμης, και που είχε μαθητή τον Χάιζεμπεργκ, τον άλλο μεγάλο φυσικό που βρήκε την αρχή της αβεβαιότητας και όλα αυτά. Μιλάμε δηλαδή για επιστήμονες της σειράς του Αϊνστάιν, έτσι πάνε μετά, Αϊνστάιν, ο Μπορ, ο Χάιζεμπεργκ, είναι αυτής της κατηγορίας, που ουσιαστικά έχτισαν την φυσική επιστήμη του αιώνα που πέρασε. Και το 41 το Σεπτέμβρη στην Κοπενχάγη έγινε μία συνάντηση. Επήγε ο Χάιζεμπεργκ, που ήταν επικεφαλής του ατομικού προγράμματος του Χίτλερ. Είχε μείνει στη Γερμανία αυτός, δεν είχε φύγει για την Αμερική. Και επισκέφθηκε τον παλιό δασκαλό του και συνεργάτη του, τον Μπορ, που ήταν ήδη η Δανία κατεχόμενη στους Γερμανούς. Αυτοί οι συνεργάτες και φίλοι και αγαπημένοι από τη δεκαετία του 20.
Και εκεί έγινε μία συνάντηση που ακόμα παλεύει η επιστήμη να ανακαλύψει τι υπόθηκε μεταξύ τους. Γιατί είχε τρομερές επιπτώσεις αυτή η συνάντηση στην εξέλιξη του προγράμματος του ατομικού του Χίτλερ για τη βόμβα και στο γεγονός ότι την έφτιαξαν πρώτοι οι Αμερικάνοι. Δηλαδή είναι έργο που θίγονται συνδυσιακά προβλήματα των επιστημόνων γύρω από το μεγάλο έγκλημα της ατομικής βόμβας. Κύριε Καζάκο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την ωραία κουβέντα. Και συνεργάζομαι με τον Τάκη το Βουτέρη, αυτό έχει σημασία. Μάλιστα. Κάνουμε ωραία συνεργασία του Θεάτρου Εξαρχείων και του Θεάτρου Τζένι Καρέζη, που είναι ένα team που θα τα βγάλει πέρα με αυτό το δύσκολο έργο, αλλά πολύ ενδιαφέρον. Εύχομαι επιτυχία μεγάλη και ραντεβού λοιπόν στην Κοπεχάγη στο τέλος του Οκτώβρη των συνειδήσεων. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, ήταν η εκπομπή Το Πρόσωπο του Σαββάτου. Θα τα πούμε το άλλο Σάββατο την ίδια ώρα. Γεια σας.